Λοιπόν, καταρχήν, μας συγχωρείτε για την ολιγότερη καθυστέρηση. Είχαμε ένα θέμα με τα ίδια της παρουσιάσεις. Να σας καλωσορίσουμε καταρχήν στο 19ο Επιστημονικό Συνέδριο Φοιτητών Ανατολικής Ελλάδος. Η τράπεζα που θα παρακολουθήσετε έχει τον τίτλο Ρομποτική Φοιτητική Χειρουργική. Ουσιαστικά τι είναι, κάποιοι φοιτητές που έχουν παρακολουθήσει ρομποτικές επεμβάσεις θα προσπαθήσουν να σας περιγράψουν την εμπειρία που έχουν αποκτήσει και τις εικόνες που έχουν δει και έχουν υποθεί στο μυαλό τους για τη χειρουργική μέσα από την διαστημική πλέον τεχνολογία που ακούει στο όνομα ρομποτική χειρουργική. Πρωτού ξεκινήσουμε με την πρώτη ομιλία, γιατί ο χρόνος μας πιέζει, θα ήθελα εκ μέρους όλης της Τρογγυλής Τράπεζας και ως αντιπρόεδρος του Συνεδρίου να ευχαριστήσω πολύ τον κύριο Κωνσταντινίδη και τη χειρουργική του ομάδα, ιδίως τους κυρίους Σάβα Χειρίδη και Πέτρο Χειρίδη για την βοήθεια προς τους φοιτητές και τον κύριο Κωνσταντινίδη ειδικά που μας φιλοξενεί στο χειρουργείο του και μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε πλήρη εικόνα πλέον για ρομποτικές επεμβάσεις, να είμαστε σε πολύ ωραία και πολύ δύσκολη χειρουργία και να έχουμε τη δυνατότητα και σήμερα να μοιραστούμε αυτή την εμπειρία μαζί σας. Κύριε Κωνσταντινίδη, θα θέλετε να προσθέσετε και εσείς κάτι. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Δεδάκη και όλη την Οργανωτική Επιτροπή για την φυσική πρόσκληση της ομάδας μου και εμένα προσωπικά να είμαστε εδώ κοντά σας. Να έχουμε φοιτητές ιατρικής, είναι κάτι πρωτοποριακό διεθνώς και επειδή είναι σε πάρα πολλά συνέδρια ομιλητής και παρακολουθώ τι γίνεται στο διεθνές γίγνεσθε της χειρουργικής, της λαπαροσκοπικής και της ρομποτικής. Αυτό το οποίο γίνεται αυτή τη στιγμή είναι ένα πρωτοποριακό βήμα το οποίο ξεκίνησε από την ΕΦΙΕ. Είναι κάποια χρόνια τώρα που έχει το πρόγραμμα με μόνος τους φοιτητές να ψάχνονται περαιτέρω παραπάνω από αυτό που προσφέρει το σύστημα της ιατρικής σχολής στην Ελλάδα, να μετεκπαιδεύονται οι ίδιοι πριν ακόμα τελειώσουν την ιατρική σχολή, να ψάχνουν τις νέες τεχνολογίες, να ενδιαφέρονται για αυτές, να τους απασχολεί το τι έρχεται και το τι είναι εδώ και το τι θα γίνει μετά από μερικά χρόνια. Αυτό τιμάει όλους μας, γιατί όπως λέω εγώ στους φοιτητές, εσείς είστε γιατροί που θα γιατρεύετε εμάς αύριο. Χωρίς σήμερα εμείς να έχουμε μια γνώση, μια εμπειρία, μια μεγάλη κατάρτιση και να έχουμε φτάσει σε ένα σημείο να προσφέρουμε μια σύγχρονη ιατρική και μάλιστα χειρουργική. Έχει όμως πολύ μεγάλη σημασία εσείς ως νεότεροι γιατροί, οι οποίοι σε λίγα χρόνια θα είστε γιατροί μας, να ξέρετε τι γίνεται, να έχετε μάθει το τι είναι το σωστό, να γνωρίζετε τις εναλλακτικές λύσεις και να μπορείτε από εκεί και πέρα να προσφέρετε στους ασθενείς σας, αυτός είναι ο σκοπός σας, ό,τι καλύτερο υπάρχει για αυτούς, το οποίο εσείς θα το έχετε μάθει και θα το έχετε εκπαιδεύσει. Η στρογγυλία της τράπεζας πιστεύω ότι θα σας εντυπωσιάσει όλους, γιατί αυτό που εγώ ζήτησα με τους συνεργάτες μου, τους φοιτητές, είναι να βγουν εδώ μπροστά σας για να σας μιλήσουν πώς να είναι αυτή η χειρουργή. Αυτοί δηλαδή θα παρουσιάσουν τις ομιλίες, πώς να έχουν οι ίδιοι επιλέξει τον ασθενή, να του έχουν εξηγήσει τι θα του κάνουν, να κάνουν την επέμβαση, να περιγράψουν την επέμβαση, να περιγράψουν τις δυσκολίες και τα τεχνικά προβλήματα που τυχόν παρουσιάζονται και πέρα να απαντήσουν σε ερωτήσεις τις οποίες εσείς θα τους κάνετε. Τους καλωσορίζω, τους ευχαριστώ πάρα πολύ για τη μεγάλη ευκαιρία που μου δίνουν, διότι εμείς είμαστε ένα ιδιωτικό κέντρο. Το Πανεπιστήμιο δυστυχώς δεν έχει αγκαλιάσει πάρα πολύ εύκολα τους γιατρούς οι οποίοι δεν έτυχε να είναι στους κόπους του. Αυτό το αφήνω σαν αιχμή. Εν πάση περιπτώσει, εμείς όλοι ξέρουμε πραγματικά πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Έχουμε ανοιχτές αγκάλες για όλους σας, όποιος θέλει να παρακολουθήσει κάτι αντίστοιχο με αυτό που θα δείτε. Το βήμα είναι δικό σας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Κωνσταντινίδη. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με την πρώτη ομιλία. Πρωτού ξεκινήσουμε, επειδή ήδη έχουμε κολλησιεργήσει, θα παρακαλέσω τους ομιλητές να τηρήσουμε το δεκάλεπτο, διότι ακολουθεί διάλεξη του κ. Κωνσταντινίδη για την τεχνολογία Single Site, μια πραγματικά καινοτόμα τεχνολογία στην ήδη πρωτοποριακή ρομποτική χειρουργική. Οπότε ας σεβαστούμε τον χρόνο μας για τους ομιλητές. Και η πρώτη ομιλήτρια είναι η Κουμά Διονυσία, η οποία θα μας μιλήσει για την ρομποτική χειρουργική διαφραγματοκύλης και γαστροσοφαγικής παρενδρόμησης, καθώς επίσης και την αχαλασία εσωφάγου. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που ήρθατε να μας ακούσετε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω αρχικά και τον κύριο Κωνσταντινίδη που μας έδωσε την ευκαιρία
να μπούμε μέσα στην πραγματικότητα του χειρουργείου και ιδίως να δούμε από κοντά τη ρομποτική χειρουργική πριν ακόμα πάρουμε κάτι το πτυχίο μας. Λοιπόν, επειδή και ο χρόνος μας πιέζει, συνεχίζουμε. Το θέμα μου είναι η ρομποτική χειρουργική στην αντιμετώπιση της γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης και της αχαλασίας εσωφάγου. Αρχικά θα αναφέρουμε τη χειρουργική αντιμετώπιση της γαστροεσοφαγικής παλινδρόμησης όσον αφορά τη χειρουργική αντιμετώπιση με τη ρομποτικά. Ωστόσο, θα πρέπει πρώτα να αναφέρουμε το τι σημαίνει η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση. Η γαστροεσοφαγική παλινδρόμηση είναι η παλινδρόμηση γαστρικού περιεχομένου πίσω στον εσωφάγο, δηλαδή σε μια αντίθετη πορεία. Αυτό ως γεγονός μπορεί να προκαλέσει προβλήματα φλεγμονής στον εσωφάγο, μπορεί να δημιουργήσει, να κάνει μεταπλασία και θα έχει ως αποτέλεσμα ίσως και τον εσωφάγο Μπάρετ, που είναι και μια προκαλοκινηματώδης κατάσταση. Ωστόσο,